Και σύγκρινα την περίοδο μετά το τέλος της πανδημίας, αφού υπήρξε η ανάκαμψη στην πανδημία, το 2021 μέχρι σήμερα. Λοιπόν, αν κάνετε αυτή τη σύγκριση, θα δείτε ότι έχουμε μια καθίζηση των κοινωνικών δαπανών. Έχουμε, για παράδειγμα, το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα μείον 38% από το 21 μέχρι το 26, σύμφωνα με τα στοιχεία του προπολογισμού. Έχουμε όλα τα οικογενειακά επιδόματα μείον 40%. Τις αγροτικές επιδοτήσεις σε σχέση με το 21, μείον 14%. Είναι ένας προϋπολογισμός σκληρής λιτότητας, αν το συγκρίνετε. Ιδίως με το 2020. 2,4 είναι η ανάπτυξη. Είναι σκληρής λιτότητας ο προϋπολογισμός. Και αν συγκρίνουμε, είναι πολύ πάνω από το μέσο όρο της Ευρώπης. Αρνητικό το ποσοστό της Γερμανίας σε ό,τι έχει να κάνει με την ανάπτυξη. Μείον 2,8, αν δεν κάνω λάθος. Θυμάστε το 2005 που ζητούσαν οι κυβερνητικοί της Νέας Δημοκρατίας τότε να γιορτάσουμε το γεγονός ότι έχουμε πολύ μεγαλύτερο ρυθμό ανάπτυξης από τη Γερμανία. Το αποτέλεσμα, ξέρετε ποιο είναι? Η παταγώδης πτώχευση. Να σας απαντήσω. Αν πείτε στον κόσμο εκεί έξω, μα έχουμε ανάπτυξη, σου πει: εγώ δεν έχω ανάπτυξη. Εσύ έχεις ανάπτυξη. Δεν ξέρω αν έχεις, εγώ δεν έχω πάντως. Σύμφωνα πάλι με τα στοιχεία του προπολογισμού και της Eurostat. Εγώ δεν χρησιμοποιώ δικά μας στοιχεία του ΜΕΓΑ. Το τρίτο σημείο, γιατί σας είπα θα σας πω 5. Είμαστε η μοναδική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για σημειώστε το αυτό ως απάντηση στο ερώτημά σας. Που δεν το υπολογίζω σε σχέση με το 2009, που ξέρουμε την κατάρρευση των μισθών από το 2009. Σύμφωνα με τα στοιχεία της κυβέρνησης, από το 2021 μέχρι σήμερα, 21-26 χρόνου, έχουμε πτώση στο πραγματικό μισθό. Στη μοναδική χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που γίνεται πτώση στο πραγματικό μισθό. Στο μισθό ή στην αγοραστική? Στο πραγματικό μισθό. Το ίδιο πράγμα είναι. Η αγοραστική αξία του ορομισθίου. Σε όρους PPP που λένε οι οικονομολόγοι. Πάμε στο τέταρτο. Ενώ έχουμε την καθίζηση αυτή στους μισθούς, έχουμε από τα ακριβότερα ηλεκτρικά ρεύματα, το ακριβότερο πετρέλαιο, έχουμε από την ακριβότερη κινητή τηλεφωνία και έχουμε και από τα ακριβότερα βασικά αγαθά. Τη στέγαση δεν βάλατε μέσα? Δεν έβαλε τη στέγαση. Ευχαριστώ πολύ. Βάλτε και αυτή, γιατί είναι το μεγάλο ζητούμενο.